Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα έχουμε μια ιστορία επιβίωσης. Κατάφερε να επιβιώσει πάνω σε μια σχεδία στη θάλασσα για 133 μέρες. Αυτή είναι η ιστορία του Ποον Λιμ. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Στις 5 Απριλίου 1943, 3 Βραζιλιάνοι ψαράδες εντόπισαν κάτι ασυνήθιστο στον ορίζοντα, περίπου 9 μίλια από την ακτή. Γυρίζοντας τη βάρκα τους για να ερευνήσουν, έμειναν έκπληκτοι όταν ανακάλυψαν έναν αδυνατισμένο Κινέζο σε μια ξεχαρβαλωμένη ξύλινη σχεδία να χορεύει, να τραγουδά και να κουνάει ένα κουρελιασμένο πουκάμισο πάνω από το κεφάλι του. Παρά το γεγονός ότι ήταν φρικτά ηλιοκαμμένος και πεινασμένος, ο άντρας ήταν σε εξαιρετικά καλή διάθεση. Λίγες μέρες αργότερα, με τη βοήθεια ενός μεταφραστή, έμαθαν ότι το όνομα του άντρα ήταν Ποον Λιμ και είχε χαθεί στη θάλασσα για 133 μέρες. Ο Ποον Λιμ γεννήθηκε στις 8 Μαρτίου 1918 στο νησί Χαϊνάν, στα ανοιχτά της νότιας κεντρικής ακτής της Κίνας. Παρά το γεγονός ότι ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη και μια παγκόσμια πανδημία γρίπης που καταστρέφει το παγκόσμιο πληθυσμό, η οικογένεια του Λιμ έζησε μια σχετικά ειρηνική ζωή, ψαρεύοντας στο κόλπο Μπέιμπου βόρεια του νησιού. Δυστυχώς, μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 1920, μια ιαπωνική εισβολή στη Κίνα φαινόταν όλο και πιο πιθανή και το μέλλον της οικογένειας ήταν κάθε άλλο παρά βέβαιο. Ο πατέρας του Λιμ φοβόταν ότι οι γη του θα μπορούσαν να καταταγούν στο στρατό για να πολεμήσουν τους ξένους εισβολείς και ήταν πεπισμένος ότι η στρατολόγηση θα σήμαινε βέβαιο θάνατος για αυτούς. Αυτό τον όθησε να μετακομίσει με την οικογένειά του στη Μαλαισία, όπου γρήγορα εγκαταστάθηκαν και πάλι συντηρώντας τον εαυτό τους από την αλληλεία. Ωστόσο, καθώς ο Λιμ μεγάλωνε, δεν ήταν ικανοποιημένος από αυτόν τον τρόπο ζωής. Γι' αυτόν ήταν βαρετό και ανεκπλήρωτο και έτσι όταν ήταν αρκετά μεγάλος αποφάσισε να πολεμήσει τον Ιαπωνικό ιμπεριαλισμό. Τελικά θα άφηνε την οικογένειά του και αυτή την ειρηνική ζωή για να προσφερθεί εθελοντικά να υπηρετήσει το εμπορικό ναυτικό της Μεγάλης Βρετανίας. Η ζωή στη θάλασσα ήταν η πρώτη πραγματική γεύση ελευθερίας του Λιμ, αλλά δυστυχώς αυτό αποδείχθηκε πολύ μακριά από αυτό που περίμενε. Αυτός και τα άτομα ασιατικής καταγωγής με τα οποία υπηρέτησε μαζί υποβιβάστηκαν γενικά στις χειρότερες θέσεις εργασίας με τη χαμηλότερη αμοιβή και υπέστησαν συνεχή παρενόχληση και διακρίσεις από Άγγλους αξιωματικούς και ναύτες. Μέχρι το 1937 ο Λιμ είχε εξαντλήσει την υπομονή του και προχώρησε για να βρει καλύτερες ευκαιρίες αλλού. Πέρασε μερικά χρόνια δουλεύοντας ως μηχανικός στο Χονγκ Κονγκ, αλλά στη συνέχεια με μια ακόμη ιαπωνική εισβολή στον ορίζοντα τραβήχτηκε και πάλι στη θάλασσα στα τέλη του 1941. Σε λίγα χρόνια είχε ήδη καταφέρει να αποφύγει αρκετές ιαπωνικές επιθέσεις, αλλά παρά την τύχη του μέχρι στιγμής η μοίρα του είχε τεθεί σε κίνηση όταν έγινε διαχειριστής στο οπλισμένο εμπορικό πλοίο γνωστό ως Benlomond στις αρχές του 1942. Αυτό το πλοίο ήταν ένα πλοίο μεταφοράς που έφερνε τακτικά προμήθειες στις συμμαχικές δυνάμεις σε όλο τον κόσμο κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Στις 23 Νοεμβρίου 1942 το πλοίο βρισκόταν στο τελευταίο σκέλος ενός ταξιδιού 2 εβδομάδων μεταξύ του Cape Town της Νότιας Αφρικής και του Σουρινάμ. Και από εκεί είχε προγραμματιστεί να κάνει το ταξίδι των 1500 μιλίων βόρεια στη Νέα Υόρκη. Παρόλο που το Benlomond ήταν οπλισμένο, η άμυνα του πλοίου περιοριζόταν σε όπλα σχετικά μικρού διαμετρήματος και όλοι οι επιβαίνοντες γνώριζαν ότι δεν είχαν πολλές πιθανότητες σε μια άμεση συνάντηση με ένα εχθρικό πολεμικό πλοίο ή υποβρύχιο. Το πλοίο ήταν επίσης οδυνηρά αργό. Εκείνη την ημέρα οι δεξαμενές γέμισαν με χιλιάδες γαλόνια θαλασσινού νερού για να το εξισορροπήσουν στις φουρτουνιασμένες θάλασσες. Ακόμη χειρότερα, το πλοίο ταξίδευε μόνο του κατά μήκος μιας γνωστής οδού ανεφοδιασμού που περιπολούνταν τακτικά από γερμανικά υποβρύχια. Ακριβώς πάνω στο σύνθημα, το Benlomond εντοπίστηκε περίπου στις 2 μετά μεσημβρίας από ένα γερμανικό υποβρύχιο που ήταν στα 76 μέτρα. Ο καπετάνιος του υποβρυχίου έστειλε αμέσως ένα μήνυμα σε όλο το πλοίο
και το σκληραγωγημένο πλήρωμα ανέλαβε δράση. Λίγα λεπτά αργότερα 2 τεράστιες τορπίλες διαμέτρου σχεδόν μισού μέτρου εκτοξεύτηκαν από τους σωλήνες του υποβρυχίου προς το αργό Μπεν Λομόντ, μόλις μερικές εκατοντάδες μέτρα μακριά. Και οι 2 τορπίλες χτύπησαν το κήτος του πλοίου ακριβώς κάτω από τη γραμμή και λόγω της ξαφνικής επίθεσης τραγικά σχεδόν όλοι οι 54 άντρες του πλοίου σκοτώθηκαν στις εκρήξεις ή βυθίστηκαν με το πλοίο λίγα λεπτά αργότερα. Με λίγη τύχη και όλο το χάος, ο Λιμ μπόρεσε να αρπάξει ένα κοντινό σωσίβιο, να πηδήξει στον ωκεανό και να κολυμπήσει μακριά από το βυθιζόμενο πλοίο. Δυστυχώς, παρά το γεγονός ότι επέζησε από αυτήν την αρχική καταστροφή, ήταν τώρα μόνο στον Ατλαντικό ωκεανό. Αποπροσανατολισμένος και σοκαρισμένος, ο Λιμ ήταν στο νερό για ώρες πριν σχεδόν υποκύψει στην εξάντληση. Στη συνέχεια, λίγο πριν εγκαταλείψει κάθε ελπίδα, επέπλεε δίπλα σε μια ξύλινη σχεδία που κατά κάποιο τρόπο είχε επιβιώσει από το χάος. Με τη νύχτα να πλησιάζει και χωρίς άλλους ανθρώπους στον ορίζοντα, το εφιαλτικό ταξίδι του Λιμ μόλις άρχισε. Σε μια ευθεία γραμμή ήταν περίπου 250 μίλια από την πλησιέστερη γη προς τα νότια, αλλά παγιδευμένος σε ένα αργό δυτικό ρεύμα, οθήθηκε προς τη βόρεια ακτή της Βραζιλίας, περισσότερο από 2 φορές πιο μακριά. Τις ημέρες που ακολούθησαν τη βύθιση του πλοίου, ο Λιμ κάθισε στη σχεδία, κοιτάζοντας έξω τον ατελείωτο ωκεανό και συνειδητοποιώντας ότι ο μόνος τρόπος για να τα καταφέρει ήταν να χρησιμοποιήσει ό,τι λίγο είχε για να επιβιώσει. Ευτυχώς η σχεδία ήταν εξοπλισμένη με ένα μικρό kit επιβίωσης, το οποίο περιλάμβανε ένα πιστόλι φωτοβολίδων, 2 ηλεκτρικές κατσαρόλες, ένα σπασμένο φακό, μερικές σοκολάτες, μια σακούλα κύβου ζάχαρης και μια κανάτα γλυκού νερού αρκετών λίτρων. Στην αρχή ο Λιμ υπέθεσε ότι δεν θα χρειαζόταν πολύς χρόνος για το εμπορικό ναυτικό να καταλάβει ότι το Μπεν Λομόντ είχε βυθιστεί και δεδομένου ότι η διαδρομή και το πρόγραμμά του ήταν γνωστά, φαινόταν πιθανό ότι μια επιχείρηση διάσωσης πλήρους κλίμακας θα ξεκινούσε χωρίς καθυστέρηση. Από την άλλη, στο πίσω μέρος του μυαλού του ήξερε επίσης ότι οι πόροι ήταν σπάνιοι και ότι στο σχέδιο των πραγμάτων η απώλεια ενός τόσο ασήμαντου πλοίου πιθανότατα δεν ήταν μεγάλη προτεραιότητα. Για να προετοιμαστεί για το χειρότερο, άρχισε να μοιράζει τους περιορισμένους πόρους του και να ξαναγεμίζει την κανά του με νερό βροχής όποτε είχε την ευκαιρία. Τουλάχιστον, ευτυχώς για το Λιμ, είχε περάσει ολόκληρη την παιδική του ηλικία ως ψαράς και έτσι ήξερε ότι ο ωκεανός ήταν ικανός να παρέχει όλα τα τρόφιμα που χρειαζόταν μέχρι να ξεκινήσει μια διάσωση. Μετά από μια γρήγορη απογραφή των εργαλείων του, έφτιαξε μια πετονιά από κάποιο χάλκινο σύρμα και αγκίστρια από καρφιά που αφαίρεσε από τη σχεδία του. Για δόλωμα είχε τη σοκολάτα. Δεν πέρασε πολύς καιρός πριν ο Λιμ τραβήξει το πρώτο του ψάρι. Στη συνέχεια το έκοβε με ένα κονισμένο καπάκι κασίτερου και το καταβρόχθησε επί τόπου. Στη συνέχεια χρησιμοποίησε τα σπλαχνά, το δέρμα και το κεφάλι για να πιάσει ακόμα περισσότερα ψάρια. Αλλά επειδή δεν είχε τρόπο να ξέρει πόσο καιρό θα διαρκούσε αυτή η δοκιμασία, στέγνωσε λίγο από το κρέας στον ήλιο για να το φυλάξει για αργότερα. Τουλάχιστον φαινόταν ότι παρόλο που το φαγητό μπορεί να μην ήταν άφθονο, είχε κάποιο τρόπο να πιάσει φαγητό ενώ περίμενε διάσωση. Τις ημέρες που ακολούθησαν και στη συνέχεια τις εβδομάδες μετά από αυτό, ο Λιμ χτυπήθηκε συνεχώς από έντονες καταιγίδες και ισχυρούς ανέμους και συχνά οι πολύτιμες προμήθειες και τα αποξηραμένα ψάρια πλένονταν ή εκτοξεύονταν στη θάλασσα, καθώς η μικρή σχεδία έγερνε πέρα δόθε στα τεράστια κύματα. Σε κάποια σημεία ο Λιμ έγινε τόσο πεινασμένος, αφυδατωμένος και απογοητευμένος που απλά μένοντας ξύπνιος εξαντλούσε κάθε ενέργεια που μπορούσε να συγκεντρώσει. Στη συνέχεια τα πράγματα πήραν άλλη μια άτυχη τροπή όταν τα ψάρια που ήταν τόσο άφθονα εξαφανίστηκαν χωρίς ίχνος. Καθώς τα αποθέματα τροφής και νερού άρχισαν να εξαντλούνται, αναγκάστηκε να πιάσει τους γλάρους που περικύκλωναν τη μικρή ξύλινη σχεδία του. Όντας λίγο διστακτικός να φάει τους γλάρους, όμως αποξήρανε το κρέας και περίμενε να το καταναλώσει μέχρι να στεγνώσει τελείως. Και πάλι χρησιμοποίησε επίσης τα μη βρώσιμα μέρη τους για να πιάσει ψάρια και ακόμη και έναν αριθμό μικροκαρχαριών. Πολλές φορές έριχνε ένα ψάρι στη σχεδία και στη συνέχεια έπρεπε να παλέψει για τη ζωή του,
στο ολισθηρό ξύλινο πάτωμα μέχρι να μπορέσει να χτυπήσει το ψάρι πάνω από το κεφάλι. Κατά τη διάρκεια όλων αυτών η πείνα και η δίψα του σταδιακά χειροτέρευαν. Ήταν φρικτά ηλιοκαμένος και ήταν σχεδόν συνεχώς άρρωστος. Αλλά τρομακτικά αυτό δεν ήταν τίποτα σε σύγκριση με τις απογοητευτικές συναντήσεις που είχε με πιθανούς σωτήρες. Πρώτον, ένα μεγάλο φορτηγό πλοίο πέρασε σε απόσταση αναπνοής από τη σχεδία του. Το πλήρωμα ήρθε ακόμη και στο κατάστρωμα για να τον κοιτάξει, αλλά δεν είχαν καμιά ορατή αντίδραση στις ξέφρενες εκκλήσεις του για βοήθεια στα αγγλικά και το πλοίο συνέχισε την πορεία του σαν να ήταν αόρατος. Μετά από την κακή διαχείριση που είχε υποστεί στο Μπεν Λομόντ, ο Λιμ υπέθεσε ότι δεν είχαν κάνει καμία προσπάθεια να τον σώσουν επειδή ήταν Κινέζος, αν και ήταν πιο πιθανό ότι νόμιζαν ότι ήταν Ιάπωνας ναυτικός. Ήταν επίσης γνωστό ότι τα πληρώματα των υποβρυχίων που παραμονεύουν συχνά τοποθετούν ψεύτικους επιζώντες στο νερό για να δελεάσουν τους επίδοξους διασώστες στην ευέλεια των τορπιλών τους. Και ως αποτέλεσμα πολλά εμπορικά πλοία απαγορεύτηκαν αυστηρά να επιχειρήσουν διασώσεις ανεξάρτητα από τις εθνικότητες των ανδρών στο νερό. Στη συνέχεια μια ομάδα αεροσκαφών του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ πέταξε ακριβώς πάνω από το κεφάλι του. Ένας μάλιστα έριξε μια σημαδούρα κοντά του, γεγονός που έκανε να φαίνεται ότι σχεδίασαν να επιστρέψουν για να τον βρουν. Δυστυχώς μια καταιγίδα σάρωσε και παρέσυρε τη σημαδούρα πριν το πλήρωμα μπορέσει να επιστρέψει και χάθηκε ξανά. Η μόνη άλλη επαφή που είχε με τον έξω κόσμο ήταν όταν εντοπίστηκε από το πλήρωμα ενός γερμανικού υποβρυχίου. Αυτό θα μπορούσε να ήταν ακόμη και αυτό που βύθισε τον Μπεν Λομόντ. Το πλήρωμα έκανε ένα διάλειμμα από το να πυροβολεί γλάρους από το κατάστρωμα του υποβρυχίου για να τον κοιτάξει καθώς περνούσε. Αλλά και πάλι απλά πέρασαν χωρίς καμία προσπάθεια να τον βοηθήσουν. Μετά από όλες αυτές τις στενές επαφές, η ελπίδα του Λιμ γκρεμίστηκε και ήταν σχεδόν βέβαιος ότι θα πέθαινε με οδυνηρά αργό θάνατο, είτε από αφυδάτωση είτε από πείνα. Αυτές ήταν οι πιο σκοτεινές στιγμές του στη μικρή σχεδία. Ως εκ θαύματος παρατήρησε ότι το νερό που ήταν τόσο καθαρό και μπλε για μεγάλο μέρος της δοκιμασίας είχε γίνει αισθητά πιο πράσινο και πιο αδιαφανές. Από τις μέρες του ως ψαράς ήξερε ότι αυτό σήμαινε ότι το νερό ήταν πιο ρηχό και ότι ήταν πιο κοντά στη στεριά από ποτέ. Τελικά, στις 5 Απριλίου 1943, 133 ημέρες μετά τη βύθιση του Μπεν Λομόντ, είδε αυτό που νόμιζε ότι ήταν ένα μικρό αλλιευτικό σκάφος να πλέει στο βάθος. Μέσα σε λίγες ώρες η δοκιμασία του τελείωσε και διασώθηκε από αυτούς τους Βραζιλιάνους ψαράδες. Συνολικά ο Λιμ πέρασε σχεδόν 5 μήνες ή 19 εβδομάδες στον Ατλαντικό ωκεανό. Είχε σχεδόν χάσει 20 κιλά και υπέφερε από αφυδάτωση και υποσιτισμό. Πέρασε ένα μήνα ξεκουράζοντας, τρώγοντας και ανακτώντας τις δυνάμεις του σε νοσοκομείο στη Βραζιλία. Αλλά λαμβάνοντας υπόψη τι είχε υπομείνει, οι γιατροί συμφώνησαν ότι ήταν σε εκπληκτικά καλή κατάσταση. Όταν η ιστορία του βγήκε στη δημοσιότητα, ο ταπεινός ψαράς από το νησί Χαϊνάν έγινε διεθνής γνωστός σχεδόν σε μία νύχτα. Θέλοντας να εκμεταλλευτεί το νέο αστέρι, ο Βρετανός πρόξενος κανόνισε να ταξιδέψει στο Λονδίνο το φθινόπωρο του 1943. Αφού έκανε σύντομες στάσεις δημοσιότητας στο Μαϊάμι και στη Νέα Υόρκη, ο Λιμ τιμήθηκε με το μετάλλιο της Βρετανικής Αυτοκρατορίας από τον βασιλιά Γεώργιο τον Έκτο για την υπηρεσία του στο εμπορικό ναυτικό. Εκτός από αυτό, το βασιλικό ναυτικό ενσωμάτωσε μερικές από τις τεχνικές επιβίωσης που είχε χρησιμοποιήσει ως ναυαγός σε ένα νέο εχειρίδιο που τελικά διανεμήθηκε σε ναύτες και αεροπόρους. Στη συνέχεια ο Λιμ ξεκίνησε μια διεθνή περιοδεία ομιλίας στην οποία αφηγήθηκε τις οδυνηρές ιστορίες επιβίωσής του σε εγωιτευμένο κοινό σε όλο τον κόσμο. Αργότερα αποφάσισε να εγκατασταθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά αρχικά του αρνήθηκαν την υπηκοότητα επειδή ο αριθμός για τους Κινέζους μετανάστες είχε ήδη εκπληρωθεί εκείνο το έτος. Ευτυχώς ο γερουσιαστής Warren Magnusson της πολιτείας της Ουάσιγκτον υπερασπίστηκε την υπόθεση του Λιμ και έγινε πολίτης μετά από επίσημη πράξη του Κογκρέσου που αύξησε τον αριθμό κατά 1. Όταν του είπαν ότι κανείς στην ιστορία δεν είχε περάσει ποτέ περισσότερο χρόνο σε μια σχεδία στον ωκεανό, ο Λιμ απάντησε περίφημα
ότι ήταν ένα ρεκόρ που ήλπιζε ότι κανείς δεν θα σπάσει ποτέ. Πέρασε τα περισσότερα από τα υπόλοιπα χρόνια του στο Μπρούκλιν της Νέας Υόρκης και πέθανε το 1991 σε ηλικία 72 ετών. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πώς σας φάνηκε η ιστορία επιβίωσης του Πουνγκ Λιμ? Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.